Ταξίδεψαν και φέτος το καλοκαίρι στην Κέρκυρα από 20 έως 22 Ιουλίου. Δεκάδες νέοι που ζωγραφίζουν γκράφιτι, μουσική, χορευτές, ζουγκλέρ συνέρευσαν για το τρίτο συνεχόμενο φεστιβάλ γκράφιτι και μουσική του μέλλον. Σύμφωνα με τους φίλους του είδους, το γκράφιτι είναι μια μορφή τέχνης που απευθύνεται σε όλους. Δεν μπαίνει στις γκαλερί, βγαίνει στον δρόμο και εκπέμπει μηνύματα με τον πιο όμορφο τρόπο. Η διοργάνωση ανήκει και φέτος στην ομάδα Pellikas Art Festival, μια ομάδα νέων παιδιών που έχουν εκπλήξει με το μεράκι και τη φαντασία τους. Όλοι οι συμμετέχοντες από την Ευρώπη, από την Ευρώπη, από τα Βαλκάνια, φέτος έχουμε από την Αμερική. Pellikas Art Festival, καλλιτεχνικά φεστιβάλ Pellikas. Λοιπόν, σκοπός μας είναι να υπάρξει μια γρήγορη των νέων, δηλαδή να έχουμε μια ανάγκη του νέου, να δημιουργήσει τις νέες του βρίσκοντας συμμετέχοντες και επισκέπτες προκάτους, βοήθους και επιτέλεχνες δημιουργίες, ανανέωσε το ραντεβού του για την επόμενη χρονιά. Καλώς ήρθατε στο πάρτι για τους εθελοντές του PAF Festival. Όπως καταλάβατε, πάντα ο μεγαλύτερος συνόχρωτε. Ευχαριστούμε και τον εαυτό μας γιατί και εμείς εθελοντές είμαστε, αλλά και όλο τον κόσμο που βοήθησε. Κάνουμε ένα foundation party όπως έχει ετοιμάσει η Άγγλη για την PAF, για υποστήριξη του festival και εκτός αυτό έχουμε μαζέψει όλους τους volunteers για να διασκεδάσουμε το γεγονός ότι πέτυχε το festival και είχε successful επίκηση. Υπάρχουν πιο άλλα οι άλλοι. Γεια σας, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε στο PAF After Party με όλο το προσωπικό. Ελπίζω να το ευχαριστηθήκατε όσο το ευχαριστηθήκαμε εμείς και θα τα πούμε και το χρόνο πάλι. Γεια σας! Πριν κρίνεις κάποιον κρίνε τον εαυτό σου. Bob Marley εσύ το έχεις πει στο σκοπό σου. Μη βοηθάς το κακό να φεργεύει, να μας χωρίζει, να μας κυρίει. Όποιος διέρει τούτος βασιλεύει. Θαύματα δεν γίνονται στην εποχή μας. Λένε οι ύμνοι της μιζεριάς και της γκρίνιας. Μα εμείς ετοιμάζουμε την επιστροφή μας. Τώρα ενώνουμε